Τι σκέφτεστε όταν ακούτε τη φράση «Το γατί έριξε το ποτήρι και αυτό έσπασε»? Κατά πάσα πιθανότητα σκέφτεστε κάτι τέτοιο. Συνεπώς, αν σας ρωτήσω τι έσπασε, η απάντησή σας θέλω να πιστεύω πως θα είναι το ποτήρι και όχι το γατί. Αν τώρα κάνω την ίδια ερώτηση στο ChatGPT, θα μου δώσει την ίδια απάντηση. Όμως, γιατί θεωρούμε αυτή την απάντηση από το ChatGPT αυτονόητη? Αναγνωρίζει το ChatGPT το υποκείμενο και το αντικείμενο της πρότασης? Καταλαβαίνει μήπως το νόημα της πρότασης και θεωρεί παράλογο να σπάσει το γατί αντί για το ποτήρι? Η απάντηση βρίσκεται στα Transformers. Όχι σε αυτά τα Transformers, εννοώ τους μετασχηματιστές. Όχι αυτούς τους μετασχηματιστές, εννοώ τα δίκτυα μετασχηματιστών. Σήμερα λοιπόν θα γνωρίσουμε το μηχανισμό πίσω από τη μαγεία του ChatGPT και άλλων αντίστοιχων εφαρμογών. Και το μόνο που χρειάζεστε είναι προσοχή. Το GPT-4, το Llama, το Lambda ή το Palm είναι όλα τους μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Τα γλωσσικά μοντέλα είναι δομές τεχνητών νευρονικών δικτύων που έχουν εκπαιδευτεί σε μεγάλο όγκο δεδομένων έτσι ώστε να μάθουν να παράγουν κείμενο σε φυσική γλώσσα. Πώς όμως το κάνουν αυτό? Τα μοντέλα που έχουμε δει τον τελευταίο καιρό έχουν δείξει εξαιρετικές γλωσσικές ικανότητες. Φαίνεται να μπορούν να παράγουν κείμενο, να απαντούν σε ερωτήσεις, να κάνουν περίληψη κειμένων, να γράφουν κώδικα και να επιχειρηματολογούν εμφανίζοντας κάποιο είδους βασική λογική. Μπορεί αυτές οι δυνατότητες να μας κάνουν να πιστεύουμε πως από πίσω θα πρέπει να κρύβεται κάποια πολύ σύνθετη διαδικασία, όμως στην πραγματικότητα τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά. Ο βασικός στόχος ενός γλωσσικού μοντέλου είναι να προβλέψει την πιο κατάλληλη λέξη που θα πρέπει να ακολουθήσει μετά από μια σειρά από λέξεις. Για παράδειγμα, αν εγώ δώσω σε ένα γλωσσικό μοντέλο τις λέξεις «Καλημέρα Κώστα, τι?», το μοντέλο θα θεωρήσει πολύ πιθανό η επόμενη λέξη να είναι το «κάνεις». Αν τώρα επιστρέψουμε τη φράση «Καλημέρα Κώστα, τι κάνεις» πίσω στο μοντέλο και επαναλάβουμε τη διαδικασία, το μοντέλο θα βρει άλλη μια πιθανή λέξη όπως το «καλά». Αφήνοντας αυτή τη διαδικασία να τρέξει σε επανάληψη για λίγη ώρα, θα δούμε έναν υποθετικό διάλογο να ξετυλίγεται μπροστά μας. Κι όμως, με αυτόν τον απλό στόχο της πρόβλεψης της επόμενης πιο κατάλληλης λέξης μέσα σε μία πρόταση, αναδύονται όλες οι εντυπωσιακές δυνατότητες που βλέπουμε σε αυτά τα γλωσσικά μοντέλα. Και προσοχή στη λέξη «αναδύονται», καθώς μας δηλώνει ότι μιλάμε για δυνατότητες που δεν προγραμματίστηκαν ποτέ μέσα στο μοντέλο σαν στόχοι. Επιπλέον, ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό των γλωσσικών μοντέλων είναι το μέγεθος. Ας δούμε πάλι το αρχικό παράδειγμα. Το γατί έριξε το ποτήρι και αυτό έσπασε. Αν είχαμε ένα μοντέλο που μπορεί να επεξεργαστεί ταυτόχρονα μέχρι 3 λέξεις, θα ήταν αδύνατο να διατηρήσουμε τη συνοχή και το νόημα στις προτάσεις που παράγονται. Την ώρα που το μοντέλο θα ήταν σε αυτό το σημείο, η πληροφορία για το ποτήρι θα είχε χαθεί εντελώς. Επομένως, οι επόμενες λέξεις μπορεί να μην είχαν καμία σχέση με την υπόλοιπη πρόταση. Το γατί έριξε το ποτήρι και αυτό έσπασε το αυτοκίνητο όταν επιτάχυνε. Ένα μοντέλο όπως το GPT-4 όμως μπορεί να επεξεργαστεί ταυτόχρονα πάνω από 25.000 λέξεις. Κατά συνέπεια, έχει την ικανότητα να διατηρεί τη συνοχή στο κείμενό του και να κάνει σύνθετους συσχετισμούς με λέξεις και έννοιες, ακόμα και αν έχουν μεγάλη απόσταση μέσα σε ένα κείμενο. Κατά την εκπαίδευσή του, το γλωσσικό μοντέλο διαβάζει πάρα πολλά κείμενα και έτσι μαθαίνει στατιστικούς συσχετισμούς μεταξύ των λέξεων και αναγνωρίζει έμεσα τη δομή των προτάσεων και επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Οκ μέχρι εδώ. Αλλά πώς μαθαίνει αυτούς τους συσχετισμούς? Ακολουθήστε με καθώς θα πάμε σιγά σιγά πιο βαθιά στο εσωτερικό των γλωσσικών μοντέλων. Το μυστικό το έχουμε μαρτυρήσει ήδη και κρύβεται στο ίδιο το όνομα του ChatGPT. GPT, Generative Pre-trained Transformers. Παραγωγικοί, προεκπαιδευμένοι μετασχηματιστές. Οι μετασχηματιστές είναι μια ειδική κατηγορία τεχνητών νευρονικών δικτύων και εμφανίστηκαν πρώτη φορά το 2017 σε μια δημοσίευση της Google με τίτλο «Attention is all you need», δηλαδή η προσοχή είναι το μόνο που χρειάζεσαι.
Οι μετασχηματιστές αποτελούνται συνήθως από δύο τμήματα, έναν κωδικοποιητή και έναν αποκωδικοποιητή. Ο κωδικοποιητής δέχεται σαν είσοδο μία σειρά από λέξεις και τις μετατρέπει σε αριθμητικές αναπαραστάσεις στην έξοδο. Ο αποκωδικοποιητής παίρνει σαν είσοδο την έξοδο του κωδικοποιητή και μας δίνει στη δική του έξοδο μία πρόβλεψη για την επόμενη πιθανή λέξη. Πάμε λίγο ακόμα πιο βαθιά για να καταλάβουμε πώς δουλεύουν αυτά τα δύο τμήματα, ξεκινώντας με τον κωδικοποιητή. Κάθε λέξη που περνάει από τον κωδικοποιητή μεταμορφώνεται σε μία σειρά από αριθμούς, δηλαδή ένα διάνυσμα. Το μέτρο του διανύσματος καθορίζεται από την αρχιτεκτονική του δικτύου και δεν θα μας απασχολήσει αυτή τη στιγμή. Το σημαντικό είναι ότι η κάθε λέξη δεν κωδικοποιείται αυτόνομα. Τι σημαίνει αυτό? Η αριθμητική αναπαράσταση που βλέπουμε περιέχει πληροφορίες και για τις γειτονικές λέξεις. Δηλαδή, άλλη κωδικοποίηση θα είχε η λέξη γατί μόνη της και άλλη η λέξη γατί όταν βρίσκεται ανάμεσα στις λέξεις «ένα χνουδωτό γατί τρέχει». Με αυτόν τον τρόπο, το διάνυσμα έχει πληροφορίες όχι απλά για τη λέξη που αντιπροσωπεύει, αλλά για τη σημασία της μέσα στην πρόταση. Καλά μέχρι εδώ, αλλά ξέρω τι σκέφτεσαι. Πρώτον, έχει πολλή ώρα να γίνει μια Michael Bay αναφορά και δεύτερον, πώς γίνεται αυτή η περίτεχνη κωδικοποίηση. Εδώ είναι που έρχεται όλη η ουσία των Transformers. Ο μηχανισμός της προσοχής. Ο μηχανισμός της προσοχής μας δίνει έναν τρόπο για να καταλάβουμε σε ποια από τις λέξεις της εκάστοτε πρότασης πρέπει να δώσουμε περισσότερη προσοχή. Πάμε να δούμε πώς το κάνει αυτό. Αρχικά, στη γλώσσα μας έχει πολύ μεγάλη σημασία η σειρά στην οποία είναι τοποθετημένες οι λέξεις μιας πρότασης. Οπότε, για κάθε διάνυσμα λέξης θα προσθέσουμε και ένα διάνυσμα που θα δηλώνει τη θέση της λέξης, βάζοντας έναν αύξοντα αριθμό για παράδειγμα. Από αυτά τα αρχικά διανύσματα θα φτιάξουμε 3 ξεχωριστές κωδικοποιήσεις. Την ερώτηση, το κλειδί και την τιμή. Κάθε μία από αυτές τις κωδικοποιήσεις περιγράφει διαφορετικά χαρακτηριστικά των λέξεών μας. Πολλαπλασιάζοντας τον πίνακα των ερωτημάτων με τον πίνακα των κλειδιών, έχουμε αυτόν τον πολύ χρήσιμο πίνακα. Αυτός ο πίνακας μας λέει πόσο σχετίζεται η κάθε λέξη με κάθε άλλη λέξη της πρότασης. Όσο μεγαλύτερη είναι μία τιμή στον πίνακα, τόσο μεγαλύτερη η συσχέτιση μεταξύ των λέξεων. Συνεχίζουμε κανονικοποιώντας τις τιμές του πίνακα, περνώντας τον από μια συνάρτηση softmax, η οποία μετατρέπει την κάθε σειρά σε μια πιθανοτική κατανομή με τιμές από 0 έως 1, όπου το άθροισμά τους μας δίνει τη μονάδα. Αυτός ο πίνακας λέμε ότι έχει τα βάρη της προσοχής. Έτσι, φαίνεται ξεκάθαρα ποιες λέξεις πάνε πακέτο νοηματικά και το μοντέλο μαθαίνει που πρέπει να δώσει μεγαλύτερη προσοχή. Τέλος, πολλαπλασιάζουμε αυτό το πίνακα με τον πίνακα των τιμών από πριν και έτσι έχουμε τα 4 τελικά διανύσματα που θα οδηγήσουμε στην έξοδο του κωδικοποιητή. Αυτός ήταν ο μηχανισμός της προσοχής και πιο συγκεκριμένα της αυτοπροσοχής. Κάπου εδώ μεσολαβούν ένα άλλο νευρονικό δίκτυο και μια κανονικοποίηση, τα οποία βελτιώνουν κάπως τις αριθμητικές μας αναπαραστάσεις, αλλά δεν μας χρειάζονται για να κατανοήσουμε τη βασική λειτουργία. Πάμε τώρα να δούμε πώς δουλεύει ο αποκωδικοποιητής. Η λειτουργία του αποκωδικοποιητή μοιάζει αρκετά με αυτή του κωδικοποιητή, όμως αντί για το μηχανισμό της προσοχής, έχουμε έναν μηχανισμό προσοχής με μάσκα. Ο αποκωδικοποιητής δέχεται σαν είσοδο την έξοδο του κωδικοποιητή και στόχος του είναι να προβλέψει την επόμενη πιο ταιριαστή λέξη. Παράλληλα, στην είσοδό του βάζει και έναν ειδικό χαρακτήρα που δηλώνει την έναρξη της διαδικασίας. Κάθε μία λέξη που προβλέπει την επιστρέφει στην είσοδό του και επαναλαμβάνει την ίδια διαδικασία μέχρι να παράξει τον ειδικό χαρακτήρα που δηλώνει το τέλος της διαδικασίας. Ο μηχανισμός της προσοχής είναι και εδώ απαραίτητος για να μπορεί ο αποκωδικοποιητής να μάθει ποιες λέξεις έχουν μεγαλύτερη σημασία μέσα στην πρόταση. Όμως, εδώ δεν πρέπει να του δίνουμε όλες τις λέξεις στο πιάτο. Την ώρα που προσπαθεί για παράδειγμα να προβλέψει την λέξη 3, χρειάζεται να ξέρει τις προηγούμενες λέξεις, αλλά όχι την επόμενη που θα του μαρτυρήσει το αποτέλεσμα. Γι' αυτό το λόγο, εφαρμόζουμε μία μάσκα και κρύβουμε τις επόμενες λέξεις σε κάθε σημείο. Στη συνέχεια, περνάμε πάλι τον πίνακα από τη συνάρτηση softmax για να υπολογίσουμε την κατανομή των πιθανοτήτων και έτσι ολοκληρώνεται ο μηχανισμός της αυτοπροσοχής με μάσκα. Με λίγα λόγια, ο κωδικοποιητής βοηθάει σημαντικά στο θέμα της κατανόησης κειμένου. Με τη σωστή κωδικοποίηση και την προσοχή, το δίκτυο μαθαίνει τους συσχετισμούς των λέξεων και τις συνηθέστερες δομές μιας πρότασης. Αντίστοιχα, ο αποκωδικοποιητής είναι αυτός που αναλαμβάνει κυρίως το κομμάτι της δημιουργίας νέων λέξεων.
Ο συνδυασμός των δύο τμήματων προσφέρει επιπλέον δυνατότητες όπως η βελτιωμένη περίληψη κειμένου ή η μετάφραση. Τα γλωσσικά μοντέλα δεν είναι κάτι καινούριο σαν τεχνολογία. Εδώ και χρόνια χρησιμοποιούμε διάφορες τεχνικές νευρονικών δικτύων όπως τα LSTM και τα RNN, όμως τον τελευταίο καιρό οι μετασχηματιστές έχουν κυριαρχήσει στο χώρο της επεξεργασίας φυσικής γλώσσας. Ένα σημαντικό πλεονέκτημα των μετασχηματιστών έναντι των άλλων αρχιτεκτονικών είναι η ικανότητα της παράλληλης επεξεργασίας των δεδομένων εισόδου και η επεξεργασία πολύ μεγάλων ακολουθιών λέξεων ταυτόχρονα. Αυτά τα χαρακτηριστικά καθιστούν τους μετασχηματιστές πιο αποδοτικούς και τους επιτρέπουν να διατηρούν την νοηματική συνοχή κατά την παραγωγή κειμένου. Αυτός λοιπόν ήταν ο βασικός τρόπος λειτουργίας των μετασχηματιστών, η κινητήρια δύναμη πίσω από εφαρμογές όπως το ChatGPT. Σαν άνθρωποι επικοινωνούμε, σκεφτόμαστε και καταγράφουμε τη γνώση μας σε φυσική γλώσσα. Με τους μετασχηματιστές αποδείξαμε ότι με απλούς κανόνες μπορούμε να κωδικοποιήσουμε και να διαχειριστούμε τη φυσική γλώσσα σε ένα επίπεδο τόσο καλό που είναι πολλές φορές εφάμιλο με αυτό των ανθρώπων. Το αν μπορεί μέσα από αυτό το σύνολο των απλών κανόνων να αναδυθεί κάτι που να μοιάζει με την ανθρώπινη συνείδηση ξεφεύγει από το τεχνικό κομμάτι αυτή τη στιγμή και το αφήνω σε εσάς σαν προβληματισμό. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω στα σχόλια τη σκέψη σας. Είμαι ο Φώτης και ήταν το Tech to Me About It. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.